Καλησπέρα σας. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Καλώς ορίσατε σε μια ακόμη παρουσίαση της Τρίτης. Θα ανακοινωθούν πρώτα... Θα γίνει βασικά μια παρουσίαση της εταιρείας και μετά θα πούμε και τα νέα της εταιρείας, τα πιο σύντομα, τα πιο φρέσκα μπορούμε να πούμε. Αλλά πρώτα θα βάλω ένα βίντεο για την εταιρεία μέχρι να μαζευτούν και άλλα άτομα και μετά θα αρχίσει η παρουσίαση κανονικά, όπως γίνεται κάθε Τρίτη. Και, ναι. Skyway – это многоуровневое решение, способное преобразить транспортную отрасль и сделать жизнь человека проще и комфортнее. С помощью высокотехнологичного транспортного комплекса, основанного на струнных технологиях, пространство возможностей расширится, а время в дороге сократится. Загруженный трафик больше не проблема. Автоматизированные модули, способные двигаться со скоростью до 150 км в час в городе и до 500 км в час за городом, перемещаются по легкой и изящной эстакаде над автомобильными дорогами. Ранее неудобные для строительства участки земли станут привлекательными для создания новых жилых, промышленных и деловых районов благодаря повышению транспортной доступности. Грузовые и пассажирские модули Skyway сделают транспорт более интеллектуальным и эффективным с помощью специализированной автоматической системы управления. Инфраструктура Skyway органично впишется в архитектуру будущего и будет эффективно взаимодействовать с существующей транспортной сетью. Легкие и надежные дороги, расположенные над поверхностью земли, свяжут деловой центр и жилые кварталы постоянной скоростной линией. В рамках крупных транспортных узлов и промышленных центров Skyway станет незаменимым, надежным и экономичным связующим звеном производственной цепи. Система струнных дорог – это основа для формирования энергетической сети, работающей на возобновляемых источниках энергии. Строительство мультимодальной транспортной системы Skyway – триггер развития бизнеса и обеспечение устойчивого роста без ущерба окружающей среде. Καλησπέρα για δεύτερη φορά, σε όσους μπήκανε μετά το βιντεάκι. Για μια ακόμα φορά θα παρουσιαστώ, ονομάζομαι Βίτσου Μαρία. Είμαι μέτοχος της εταιρείας Skyway και σήμερα θα κάνουμε την παρουσίαση που γίνεται κάθε Τρίτη, όπου στην αρχή θα πούμε για αυτούς που ίσως δεν ξέρουν πώς είναι αυτή η εταιρεία, με τι ασχολείται και για την τεχνολογία της γενικά. Είναι μια μικρή παρουσίαση. Μετά θα πούμε για τα νέα της εταιρείας, τι επιτεύξεις έχει κάνει μέχρι στιγμής και μετά θα ακολουθήσουν τα πιο φρέσκα νέα, τα οποία έγιναν τον προηγούμενο μήνα ή την προηγούμενη εβδομάδα ή μπορεί και σήμερα. Οπότε, να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή. Όπως γνωρίζετε στο παρελθόν, οι άνθρωποι από όλο τον κόσμο, αλλά και από διάφορες στιγμές, ονειρεύονταν κάποια στιγμή στο μέλλον να κατακτήσουν τον ουρανό. Σιγά σιγά αυτό το όνειρο επιτεύχθηκε όταν ο άνθρωπος κατασκεύασε τα πρώτα αεροπλάνα, τα πρώτα αερόστατα ή και ελικόπτερα και άλλα μεταφορικά μέσα. Το επόμενο βήμα είναι ουσιαστικά να σηκώσουμε τις ρόδες από την γη. Έτσι, πριν από 100 χρόνια, ένας καλλιτέχνης επιστημονικής φαντασίας επικόνησε τον κόσμο του μέλλοντος, τον οποίο φανταζόταν 200 χρόνια μετά από την εποχή που ζούσε. Προέβλεψε ότι τα οχήματα θα κινούνταν πάνω από το έδαφος σε ελαφριές γραμμές. Επίσης, ο καλλιτέχνης προέβλεψε με ακρίβεια την κατάρρευση των μεταφορών στη γη. Έκανε όμως λάθος με διαφορά 100 χρόνων, διότι αυτή είναι η πραγματικότητά μας στους δρόμους.
καθώς και σε λιμενικές περιοχές. Είστε πιο νωρίτερα από ό,τι σαν το περίμενο καλλιτέχνης. Εδώ έχουμε τα πρώτα δύο προβλήματα των σύγχρονων μεταφορών. Όπως βλέπετε, έχουμε την υπερφόρκτωση δικτύων μεταφορών, την έλλειψη ασφάλειας, καθημερινά ακούμε για διάφορα αυτοκινητιστικά δυστυχήματα και όλο προσπαθούμε να βρούμε λύσεις για να τα μειώσουμε. Το τρίτο και κυριότερο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος, διότι όταν καταστρέφουμε το περιβάλλον μας, δεν μπορούμε μετά να συνεχίσουμε. Δεν θα μπορέσουμε μάλλον, διότι κατασκευάζοντας τους δρόμους, ο άνθρωπος εισβάλλει στη φύση και η ίδια η φύση, καθώς έχει τη δικιά της ροή ύπαρξης, προσπαθεί να αντισταθεί στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος, όμως, είναι επίμονος. Και είναι τόσο επίμονος που αρχίζει να ξεχνά ότι ο ίδιος σκοτώνει τον κόσμο στον οποίο ζει. Το καύσιμο που χρησιμοποιεί ο άνθρωπος είναι δηλητήριο για την ίδια τη φύση. Όπως βλέπετε σε αυτές τις εικόνες. Ας μην ξεχνάμε ότι τα οχήματα εκπέμπουν μεγάλη ποσότητα καυσαερίων, τα οποία καυσαέρια μολύνουν το περιβάλλον και παράλληλα διαβρώνουν επιφάνειες μέσω της όξινης βροχής. Το επόμενο πιο σημαντικό πρόβλημα της εποχής μας είναι η μεγάλη κατανάλωση ενέργειας. Η μετάβαση των σύγχρονων μεταφορών στην ηλεκτρική ενέργεια δεν θα λύσει το πρόβλημα του περιβάλλοντος. Διότι όταν συνδέουμε το αυτοκίνητο με μία μπρίζα, το συνδέουμε αυτόματα με σταθμούς παραγωγής ενέργειας, τα οποία λειτουργούν με ορυκτά καύσιμα, τα οποία επίσης μολύνουν το περιβάλλον. Ένας τρόπος για να βγούμε από αυτή την κατάσταση είναι η κατασκευή αυτοκινήτων με λιγότερη κατανάλωση ενέργειας. Επομένως, ο τέταρτος στόχος μας είναι η μείωση της κατανάλωσης ενέργειας. Σε διαφορετικά χρόνια, με διαφορετικούς τρόπους, οι άνθρωποι προσπάθησαν να σηκώσουν τη μεταφορά από την επιφάνεια της γης στο λεγόμενο δεύτερο επίπεδο, όπου δεν θα υπάρχουν προβλήματα με την τοποθέτηση των δρόμων σε λάγους, χαράνδρες, ποτάμια, δίνες, δάση κτλ. Αλλά οι άνθρωποι κατέληξαν μόνο στην κατασκευή του ίδιου του δρόμου τοποθετημένου σε τεράστιους πυλώνες. Η τεράστια κατανάλωση των υλικών είναι φυσικά προφανής. Οι προσπάθειες για την κατασκευή του ανάποδου δρόμου έγιναν τον περασμένο αιώνα στην Γερμανία και τόσο στις μέρες μας στην Κίνα. Το τραμ με τροχού στην οροφή διαφέρει από το τραμ του εδάφους το ότι καταλαμβάνει λιγότερο χώρο στο έδαφος, το οποίο όμως είναι και η μόνη διαφορά με το κανονικό τραμ. Αριστερά βλέπετε το τελεφερίκ και δεξιά βλέπετε τα εναέρια βαγόνια. Δεν έχουν τη δική τους παραμηχανή, σέρνονται από ένα σκηνή και δεν είναι ανεξάρτητες μεταφορές. Εδώ βλέπουμε ένα απόσπασμα του Γενικού Σχεδιαστή των Τεχνολογιών Χορδής Ανατόλη Ιουνίτσκι, ο οποίος μας λέει ότι δημιουργούμε μια βιομηχανία μεταφορών και υποδομών που δεν υπολείπεται σε τίποτα αυτή των αεροπορικών, σιδηροδρομικών και οδικών μεταφορών. Και αυτή είναι είναι η μεταφορά που προέβλεψε ο καλλιτέχνης επιστημονικής φαντασίας. Είναι υπέργεια μεταφορά, δηλαδή μεταφορά του δεύτερου επίπεδου. Τις τεντωμένες χορδές, ο άνθρωπος τις χρησιμοποιούσε εδώ και πολύ καιρό. Όπως βλέπετε, σε διάφορα μουσικά όργανα ή για να εκτελέσει διάφορα ακροβατικά κόλπα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο λειτουργούν και οι δομές γραμμής της μεταφοράς χορδής. Τα σύρματα στήριξης που στηρίζουν τις σύγχρονες γέφυρες μπορούν να χρησιμεύσουν ως βάση για τη δομή της γραμμής της μεταφοράς χορδής. Και εδώ μπορείτε να δείτε την διατομή μιας σιδηροτροχιάς χορδής, όπου μπορείτε να διακρίνετε αυτές τις δέσμες από σηματόσχηνα, τα οποία εξασφαλίζουν με την εξαιρετική αντοχή τους την ακαμψία της γραμμής, καθώς παράλληλα και την ομαλή ολίσθηση των οχημάτων. Λόγω της ανθεκτικότητας των στηριγμάτων και του εδάφους των σιδηροτροχιών, το σύστημα Skyway είναι ανθεκτικό σε πλημμύρες, τσουνάμι, κατολισθήσεις, σεισμούς και άλλες φυσικές καταστροφές, καθώς και τρομοκρατικές ενέργειες.
Υπάρχουν τρεις μορφές δομών γραμμής. Η μία είναι η μη άκαμπτη, η άλλη είναι η άκαμπτη και τέλος η εύκαμπτη. Σε αυτή την εικόνα μπορείτε να δείτε την εύκαμπτη και την μη άκαμπτη. Και εδώ την άκαμπτη. Ο εφευρέτης και γενικός σχεδιαστής των τεχνολογιών χορδής, ο Ανατόλη Γιουνίτσκι, εργάζεται για αυτό το έργο για πάνω από 40 χρόνια. Ένα ερώτημα που τίθεται συχνά είναι για το πώς μπορεί η μεταφορά χορδής να λύσει τα προβλήματα του σύγχρονου κόσμου. Φυσικά, σε μια καινούρια εταιρεία, τεχνολογία, έχει πιο αποδοτικούς κινητήρες, αλλά εδώ πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι σε μεγάλες ταχύτητες το κύριο πρόβλημα της κατανάλωσης καυσίμου είναι η αντίσταση του αέρα. Το τροχαίο υλικό της μεταφοράς χορδής δεν έχει προβλήματα με τις αναταράξεις του αέρα στη γη, και αν προσθέσουμε σε αυτό το μοναδικό αεροδυναμικό σώμα, τότε υπάρχει δυνατότητα να επιτευχθεί η αεροδυναμική απόδοση που ήταν προηγουμένως αδύνατη. Εδώ μπορούμε να δούμε τα υπολογισμένα δεδομένα δύο τύπων μεταφοράς του δεύτερου επίπεδου, όπου το ένα προβλέπεται η αστική χρήση, έχει χωρητικότητα και 14 άτομα, φτάνει τα 100 χιλιόμετρα την ώρα, και το δεύτερο, το οποίο είναι για μεγαλύτερες αποστάσεις, είναι για 6 άτομα, και φτάνει συνολικά τα 500 χιλιόμετρα την ώρα, καθώς δεν έχει εμπόδια, οπότε μπορεί να αυξάνει και σε τέτοιο βαθμό την ταχύτητά του. Ένα άλλο ερώτημα το οποίο τίθεται συχνά είναι για το πώς εξασφαλίζεται η ασφάλεια των επιβατών που ανεβαίνουν πάνω από το έδαφος. Πολύ καλή ερώτηση, θα έλεγα. Αυτό το διάγραμμα δείχνει το σύστημα αντιεκτροχιασμού, το οποίο παρέχει πλήρη αξιόπιστο έλεγχο της κίνησης. Και μια παρένθεση γενική. Στην κατασκευή ενός σύγχρονου δρόμου είναι απαραίτητο να μετακινηθούν τεράστιες μάζες εδάφους ή ακόμα και να γίνουν εκρήξεις σε βράχους. Η υπέργεια μεταφορά χορδής λύνει αυτά τα προβλήματα, καθώς δεν χρειάζονται να πάρθουν τέτοιες ενέργειες. Εδώ μπορείτε να δείτε κάποια συγκριτικά χαρακτηριστικά. Θα υπάρξουν και διαγράμματα πάνω σε αυτά που βλέπετε. Λέει συγκρίσεις στη Skyway με υπάρχοντα μέσα μεταφοράς, που λέει σχετικά με τις κεφαλουχικές δαπάνες, λειτουργικές δαπάνες, περιβαλλοντική μόλυνση, επικινδυνότητα, ενεργειακή κατανάλωση και μεταφορική ικανότητα. Όπως είπα, θα υπάρξουν διαγράμματα, τα οποία θα δείτε. Και αυτά είναι τα οχήματα στα οποία θα γίνουν τα διαγράμματα. Εδώ βλέπετε το Skyway κιόλας. Οπότε, σχετικά με τις κεφαλουχικές δαπάνες, το όχημα που λειτουργεί με μαγνητική όρηση έχει κατοχυρώσει, όπως βλέπετε, την πρώτη θέση με το μεγαλύτερο ποσοστό σε ό,τι αφορά τα έξοδα. Επίσης, είναι το πιο πολυέξοδο σε ό,τι αφορά τις λειτουργικές δαπάνες, με τη διαφορά ότι δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά με τα άλλα οχήματα, σαν αυτή που είδαμε στο προηγούμενο slide. Παρ' όλα αυτά, η διαφορά είναι στοιχειώδη σε σχέση με την τεχνολογία Skyway, η οποία έχει τις λιγότερες δαπάνες. Εδώ, σχετικά με την περιβαλλοντική μόλυνση, τα οχήματα της Skyway έχουν το μικρότερο ποσοστό μόλυνσης, δηλαδή είναι μηδαμινό, και είναι τα πιο οικολογικά και φιλικά προς το περιβάλλον οχήματα, και είναι εμφανίσει μεγάλη διαφορά σχετικά με τις οδικές μεταφορές. Επίσης, σχετικά με τη φιλικότητα προς το περιβάλλον για την φύση, οι τεχνολογίες μεταφοράς τύπου χορδών έχουν σχεδόν μηδενικές αρνητικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις, επιτρέποντας σε αυτές τις αερογραμμές να βρίσκονται σε περιοχές με αυστηρούς περιβαλλοντικούς κανονισμούς. Εδώ, σύμφωνα με αυτό το διάγραμμα, μπορείτε να δείτε ότι το τελεφερή καταναλώνει την μεγαλύτερη ενέργεια. Ακολουθούν τα οχήματα μαγνητικής αιώρησης, το αεροπλάνο, τα οδικά οχήματα, ο σιδηρόδρομος και τέλος ο Skyway. Στη μεταφορική ικανότητα βλέπουμε πως στην πρώτη θέση την κατέχει η Skyway, ενώ ακολουθούν το μετρό και το τραμ. Και όταν λέμε την πρώτη θέση, ότι έχει τη μεγαλύτερη μεταφορική ικανότητα σε σχέση με τα άλλα.
Και τώρα σε αυτό το τελευταίο διάγραμμα βλέπουμε πως το Skyway είναι σχεδόν τόσο γρήγορο όσο και το αεροπλάνο. Και αν μετρήσουμε το χρόνο που χρειάζεται για να επιβιβαστούν οι επιβάτες, τότε σίγουρα το Skyway κατοχυρώνει την θέση ως το πιο γρήγορο, οικονομικό και ασφαλές μεταφορικό μέσο. Εδώ μπορείτε να δείτε τις εκδοχές μεταφοράς μεγάλων εμπορευματοκιβωτίων και μικρών φορτίων. Πριν από την είσοδο στην αγορά, κάθε όχημα, ειδικά αυτά που σχετίζονται με την μεταφορά των ανθρώπων, πρέπει να περάσουν πολλές δοκιμές. Η τεκμηρίωση που επιβεβαιώνει ότι η μεταφορά χορδής έχει περάσει τις δοκιμές μπορεί να βρεθεί εύκολα στην ιστοσελίδα της εταιρείας. Μέχρι στιγμής έχουν κατασκευαστεί 12 είδη μεταφοράς, τα οποία έχουν περάσει με επιτυχία την πιστοποίησή τους. Αναμένονται άλλα 4 είδη, τα οποία θα μας παρουσιάσει η εταιρεία στο προσεχές μέλλον. Η τεχνολογία μεταφοράς χορδής έλαβε 83 διπλώματα ευρεσιτεχνίας σε 18 χώρες από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μέχρι και την Κίνα. Αναμφισβήτητα, ένα άτομο, και μιλάμε για τον Γιουνίτσκι, δεν μπορεί να πραγματοποιήσει ένα τόσο τιτάνιο έργο σε χρόνο ρεκόρ. Γι' αυτό το σκοπό ιδρύθηκε στο Μίνσκ, στη Δημοκρατία της Λευκορωσίας, η εταιρεία Γιουνίτσκι String Technologies. Από το 2019, στην εταιρεία εργάζονται πάνω από 1.000 ειδικοί υψηλής ειδίκευσης. Στην δική μας παραγωγή έχουν ήδη σχεδιαστεί και κατασκευαστεί 11 σύνθετα μηχανήματα, εμπορευματικά και επιβατικά, αστικά και υπραστικά, υψηλής ταχύτητας, καθώς και υπερυψηλής ταχύτητας. Κοντά στο Μίνσκ βρίσκεται το Εκατέχνα Πάρκ, ο πρώτος χώρος δοκιμής, πιστοποίησης και επίδειξης. Κάθε χρόνο στο ECAFEST, χιλιάδες επενδυτές συγκεντρώνονται σε αυτό το χώρο για να δουν με τα μάτια τους τα επιτεύγματα και να σιγουρευτούν για το τι πραγματικά συμβαίνει. Τον Σεπτέμβριο του 2018 άρχισε η κατασκευή του κέντρου καινοτομίας Skyway στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και συγκεκριμένα στο Εμμυράτο της Σάρτζα. Η μεταφορά στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα θα είναι μια άλλη απόδειξη ότι αυτή η τεχνολογία μπορεί να λειτουργήσει σε οποιαδήποτε κλιματική ζώνη του πλανήτη. Η τεχνολογία αυτή ενσωματώνεται εύκολα και χάρη στον απλό σχεδιασμό flyover, οι χορδές flyover μπορούν να τοποθετηθούν σε πυκνοκατοικημένες πόλεις χωρίς να παρεμβαίνουν στην υπάρχουσα υποδομή. Η εταιρεία σχεδιάζει όχι μόνο την εκπώνηση των μεταφορών, υπάρχουν έργα για οικολογικά κτίρια καθώς και για χώμα με μοναδικές γόνιμες ιδιότητες. Και φυσικά οι γραμμικές πόλεις, σαν αυτές που βλέπετε εδώ, είναι μια νέα λέξη στον πολεοδομικό σχεδιασμό. Όλες αυτές τις εταιρείες, τις οποίες σίγουρα ξέρετε, ξεκίνησαν κάποτε και αυτές από το μηδέν. Στην αφετηρία τους, κανένας ποτέ δεν φανταζόταν ότι μια μέρα θα έφταναν σε αυτό το επίπεδο που βρίσκονται τώρα και ότι θα κατακτούσαν τον κόσμο με την τεχνολογία τους ή τις διάφορες παραγωγές. Έτσι, σαν αυτές, η τεχνολογία Skyway θα δείτε που θα φτάσει μια μέρα αυτά τα μεγάλα ονόματα. Και γι' αυτό μην χάνετε τον χρόνο σας, επενδύστε. Οι μετοχές, αφού βγουν στο IPO, δεν θα έχουν τις ίδιες τιμές, αλλά η τιμή τους θα ανεβαίνει, καθώς και θα ανεβαίνει η αξία της εταιρείας. Εδώ, ας συνοψίσουμε για αυτή την παρουσίαση. Η υπέργυη μεταφορά Skyway είναι καινοτόμα, υψηλής ταχύτητας, ασφαλής, οικονομική, εύκολα προσαρμοσμένη και φιλική προς το περιβάλλον, διότι σκέφτεται τον άνθρωπο, τις δικές του ανάγκες και παράλληλα φροντίζει τον πλανήτη μας. Και τώρα θα προχωρήσουμε στα νέα της εταιρείας, για να δείτε κι εσείς πού έχουμε φτάσει. Οπότε, το
2020 έγινε διόρθωση για αναβάθμιση των γραμμών στο Εκατεχναπάρκ στη Λευκορωσία. Για το υπεργρήγορο μοντέλο γίνεται ακόμα συζήτηση για το σε ποια χώρα θα κτιστεί η δοκιμαστική γραμμή μήκους άνω των 20 χιλιόμετρων για πιστοποίηση ταχύτητας των 500 χιλιόμετρων την ώρα. Επίσης, κατασκευάστηκε και περνάει δοκιμές στο ελαφρύτερο όχημα, το Unilight. Έχουν ξεκινήσει οι κατασκευές της 7ης γραμμής για τα βαριά οχήματα. Έχουμε σχεδιάσει και κατασκευάσει δύο ηλεκτρονικά οχήματα. Το ένα είναι το Unicont με συνολική μάζα 50 τόνων και ικανότητα μεταφοράς 35 τόνων, ενώ η μέγιστη ταχύτητά του φτάνει τα 120 χιλιόμετρο την ώρα. Επίσης, το Unicont έχει μεγάλη ζήτηση από τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Το δεύτερο όχημα είναι το Unibus, το οποίο έχει χωρητικότητα 25 επιβατών. Το δεύτερο έργο το οποίο ετοιμάζεται πάνω σε αυτό το μοντέλο προβλέπει ένα τρένο το οποίο θα αποτελείται από συναρμολογημένα Unibus, συνολικής χωρητικότητας 200 ατόμων. Πρόσφατα τελείωσαν οι δοκιμές και η πιστοποίηση γραμμής φορτίου και μεταφοράς φορτίου. Το 2020 φτιάχτηκε νέο εργαστήριο για την σειριακή παραγωγή και έκταση 1.200 τετραγωνικών μέτρων. Η εταιρεία χρησιμοποιεί τεχνολογία 3D Experience, καθώς και μηχανήματα τελευταίας τεχνολογίας. Παράλληλα, συνεχίζονται τα έργα στο Innovation Center της Sharjah και δοκιμαστικό κέντρο βρίσκεται στο χώρο του Αμερικανικού Πανεπιστημίου. Σύμφωνα με τα λόγια του Unitsky, η εταιρεία έχει στα σχέδιά της να χτίσει εκεί το δικό της ίδρυμα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, το Ινστιτούτο Skyway, όπου θα εκπαιδεύονται ειδικοί. Η κατασκευή στη Σάρτζα της πρώτης γραμμής δοκιμών μήκους 400 μέτρων έχει ολοκληρωθεί. Ένα άλλο κομμάτι 2,5 χιλιόμετρων θα ξεκινήσει την διαδικασία πιστοποίησης. Σε 3 χρόνια σχεδιάζεται να ολοκληρωθεί μία διαδρομή φορτίου 130 χιλιόμετρων από τη Σάρτζα προς το λιμάνι Χορφακάν. Θυμηθείτε ότι το EcoDome έχει 2 λειτουργίες στο Κέντρο Έρευνας και Ανάπτυξης της Unitsky String Technology στην Sharjah. Το ένα είναι ότι το EcoDome είναι η μελλοντική έδρα του έργου Skyway στη Μέση Ανατολή. Θα υπάρξουν παρουσιάσεις τεχνολογίες μεταφοράς χορδών για ξένες αντιπροσωπείες. Και το δεύτερο είναι το EcoDome είναι μια σαφής επίδειξη μιας φιλικής προς το περιβάλλον προσέγγισης στην κατασκευή, η οποία σχεδιάζει πράσινες τεχνολογίες και εργονομική αρχιτεκτονική. Επίσης, το κέντρο των δοκιμών λάβαμε τον υψηλότητα της Σέχ Σουλταμπίν, Μωάμεθ Αλ-Κασίμι, μέλος του ΑΝΑΤΟ Συμβουλίου Αραβικών Εμμυράτων, επίσης η κυβερνήτη της Σάρτζα. Το Skyway Test Center στη Σάρτζα επισκέφτηκαν αντιπροσωπείες και ανακοίνωσαν σχέδια για την κατασκευή ενός καινοτόμου συστήματος με τα Form the Line στο πλαίσιο του έργου γραμμικής πόλης νέων. Πάνω στο έργο για τη μεταφορά βαρέων εμπορευμάτων, ο Γιονίσκι σχολιάζει ότι το πρώτο κοντέινερ Skyway έχει πολύ φθηνό κόστος μεταφοράς, $1 ανά 100 τόνους, φυσικά αυτό είναι ανά χιλιόμετρο, το οποίο ποσό είναι αρκετά, είναι σημαντικά λιγότερο από τις υπάρχουσες τιμές για τις χερσαίες μεταφορές. Σύμφωνα με τους συγγραφείς του υλικού, ένα από τα κύρια πλεονεκτήματα των τεχνολογιών χορδών είναι το χαμηλό κόστος κατασκευής και λειτουργίας με πλήρη περιβαλλοντική φιλικότητα και ασφάλεια. Η κατασκευή ενός χιλιόμετρου γραμμής Skyway κοστίζει περίπου $1 εκατομμύριο, το οποίο ποσό είναι από 3 έως 5 φορές χαμηλότερο από την κατασκευή των πιο προσιτών συστημάτων μεταφοράς, όπως αυτών των αυτοκινητόδρομων, σιδηρόδρομων ή τραμ.
Η μεταφορά Unicont επιτρέπει τη μείωση του κόστους μεταφοράς σε 2 φορές σε σχέση με το σιδηρόδρομο και 3 φορές σε σχέση με τον αυτοκινητόδρομο. Και σχετικά με τη μεταφορά υψηλής ταχύτητας, της υπερυψηλής ταχύτητας, 1 χιλιόμετρο μιας τέτοιας διαδρομής θα κοστίσει περίπου 5 εκατομμύρια δολάρια και συγκριτικά η κατασκευή αυτοκινητόδρομου υψηλής ταχύτητας στην Ευρώπη, το οποίο είναι πολύ πιο ακριβότερο, διότι κοστίζει περίπου 30 εκατομμύρια δολάρια 1 χιλιόμετρο. Επίσης, πάλι σε σύγκριση με το υπεραστικό μετρό του Ντουμπάι, το οποίο κόστησε στην πόλη περισσότερα από 120 εκατομμύρια δολάρια 1 χιλιόμετρο, και το monorail του Σιάτλ, το οποίο κόστησε πάνω από 60 εκατομμύρια δολάρια 1 χιλιόμετρο, και το Σόναν monorail στην Ιαπωνία, το οποίο κόστησε πάνω από 180 εκατομμύρια δολάρια 1 χιλιόμετρο. Εδώ έχετε τα δικά σας συμπεράσματα. Μπορείτε να δείτε και μόνοι σας τις μεγάλες διαφορές και το πόσο συμφέρει γενικότερα. Εδώ έχουμε μία σύγκριση με το Skyway και το Monorail. Θυμηθείτε ότι το Skyway είναι διαφορετικό, διότι πολλοί καινούργοι τα μπερδεύουν και νομίζουν ότι το Skyway είναι όπως και το Monorail, αλλά είναι τελείως διαφορετικά μεταφορικά μέσα, δεν έχουν σχέση. Οπότε, όπως βλέπετε, σχετικά με την απόσταση διαδρομής, στο Skyway είναι not limited, δηλαδή δεν υπάρχουν περιορισμοί. Στο Monorail είναι έως και 50 χιλιόμετρα. Η μέγιστη ταχύτητα φτάνει στο Skyway τα 150 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ το Monorail τα 70 χιλιόμετρα την ώρα. Σχετικά με τα σιδηροδρομικά βαγόνια, έχουμε από τη μια αυτόνομα αυτοκίνητα σε χαλίδινους τροχούς και την άλλη έχουμε βαγόνια πάνω σε λάστιχα πιεσμένο αέρα. Επίσης, σχετικά με την απόσταση κίνησης οχημάτων, δηλαδή όταν το Skyway θα πάρει τους επιβάτες του, το επόμενο της γραμμής θα έρθει σε 20 ή 50 δευτερόλεπτα. Είναι αρκετά γρήγορο, που μπορείτε να διαπιστώσετε. Και το monorail κάνει από 5 έως και 20 λεπτά. Και τέλος, σχετικά με την χωρητικότητα που μπορούν, χωρητικότητα επιβατών, το Skyway μπορεί να μεταφέρει έως και 500.000 επιβάτες, ενώ το monorail έως και 137.000 επιβάτες. Σε μερικά χρόνια ίσως δούμε τις γραμμές του Skyway σε όλο τον πλανήτη, από ζεστά μέρη και σε κρύα μέρη. Θα κτιστούν οικολογικές γραμμικές πόλεις και όλο αυτό το δίκτυο γραμμών θα ονομαστεί Transnet. Και τώρα θα πάμε στα πιο πρόσφατα και επίκαιρα νέα. Ο εφευρετής και γενικός σχεδιαστής της Skyway, Ανατόλη Γνίσκη, έκανε κάποιες δηλώσεις για την εταιρεία. Και συγκεκριμένα είπε μερικά λόγια ότι μία ιδέα την οποία χειρίστηκε με δικό του τρόπο κλπ. Μετά, σχετικά με το νέο γραφείο στη Λευκορωσία, ανέφερε ότι πρόκειται για ένα 9-όροφο κτίριο με έκταση άνω των 10.000 τετραγωνικών μέτρων. Η έδρα της μηχανικής εταιρείας Unisky String Technologies βρίσκεται εδώ. Συνολικά, η εταιρεία έχει 36 κτίρια σε διαφορετικές χώρες. Οι συνδιοκτήτες αυτών των εγκαταστάσεων είναι οι ίδιοι επενδυτές. Μπορείτε κι εσείς να γίνετε συνδιοκτήτης, άμα επενδύσετε. Είναι μια κοινή ιδιοκτησία που αποκτήθηκε με μια επένδυση στην τεχνολογία. Σχετικά με την παραγωγή. Έχουμε δημιουργήσει μια ισχυρή εγκατάσταση παραγωγής και την έχουμε εξοπλίσει με σύγχρονο εξοπλισμό. Η παραγωγή διαθέτει μηχανήματα 5 αξώνων και 7 αξώνων αξίας εκατομμυρίων δολαρίων. Καμία άλλη επιχείρηση στην Λευκορωσία δεν διαθέτει τέτοιο σύνολο εξοπλισμού. Αυτή η παραγωγή επίσης ανήκει στους επενδυτές της εταιρείας. Σχετικά με τα μονοπάτια και τις μεταφορές. Έχουν κατασκευαστεί 5 πίστες στο ΕΚΑ Τεχναπάρκ και 2 ακόμα βρίσκονται υπό κατασκευή για βαριά οχήματα. Στα Εμιράτα έχει ήδη κατασκευαστεί ένα κομμάτι 400 μέτρων
και βρίσκεται σε εξέλιξη η κατασκευή δύο διαδρομών 2,5 χιλιόμετρων. Κατασκευάσαμε επίσης 12 μοντέλα μεταφοράς, τα οποία μπορείτε να δείτε εδώ. Και μπορείτε να δείτε ότι είναι εντελώς διαφορετικά σχεδιασμένα και κατασκευασμένα αυτά όλα στα εργοστάσια της εταιρείας, τα οποία δημιουργήθηκαν όλα από το μηδέν, με μοναδική υποστήριξη αυτής των επενδυτών και μάλιστα όλα αυτά σε σύγχρονο χρονικό διάστημα. Όλα τα έργα έχουν σύγχρονους εξοπλισμούς, σύμφωνα με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Και φυσικά είναι βιομηχανικά προϊόντα. Σχετικά με τα στοχευμένα έργα της εταιρείας. Τα πρώτα στάδια εργασίας με στοχευμένα έργα έχουν ήδη πραγματοποιηθεί. Φέτος θα ανακοινώσει η εταιρεία πολλά στοχευμένα έργα που εφαρμόζει. Αυτά δεν είναι έργα που έχουν προγραμματιστεί για το μέλλον. Είναι έργα, όπως λέει ο Γιουνίτσκι, τα οποία ήδη επεξεργαζόμαστε. Η μάρκα Skyway. Η Unisky Stream Technologies είναι η εταιρεία της... Το Skyway είναι εμπορικό σήμα ενός συγκεκριμένου προϊόντος σε ένα συγκεκριμένο στάδιο ανάπτυξης. Και το Skyway, ναι. Το σχετικά με το 15ο στάδιο ανάπτυξης. Στο 15ο στάδιο είναι απαραίτητο να οικοδομήσουμε μία πίστα για τη δοκιμή μεταφοράς υψηλής ταχύτητας. Γι' αυτό έχουμε ήδη τις απαραίτητες σχεδιαστικές λύσεις και το ίδιο το μηχάνημα. Προφανώς, το 15ο στάδιο μπορεί να διαρκέσει περίπου 2 χρόνια. Σχετικά με τη διαδρομή υψηλής ταχύτητας. Ξεκινήσαμε μια δεύτερη διαδικασία για να λάβουμε άδεια για την κατασκευή της γραμμής υπέρ υψηλής ταχύτητας στη Λευκορωσία. Η πρώτη δυστυχώς απορρίφθηκε. Και αν ανοιχτούν και για δεύτερη φορά, έχουμε περισσότερες επιλογές σε άλλες χώρες, για παράδειγμα στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Όμως το κόστος κατασκευής εκεί πέρα είναι φυσικά πολύ ψηλότερο. Σχετικά με την έναρξη κεφαλαιοποίησης, η IPO είναι μία από τις επιλογές κεφαλαιοποίησης. Χρειάζεται ένα IPO για να κερδίσουμε επιπλέον χρήματα, αλλά μπορούμε να το κάνουμε διαφορετικά. Η κεφαλαιοποίηση είναι ήδη σε εξέλιξη, αν και αργά. Η σοβαρή κεφαλαιοποίηση θα ξεκινήσει όταν δημιουργήσουμε συγκεκριμένες διαδρομές. Ο ίδιος ο επιστήμονας που τέσσεξε τα τεχνολογία, ο Γιουνίτσκι, είπε ότι είναι σίγουρος ότι θα συμβεί αυτό φέτος. Και τέλος, σχετικά με τα μελλοντικά σχέδια, σε 5 χρόνια η κεφαλαιοποίηση του ομίλου εταιριών μας θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 500 δισεκατομμύρια δολάρια. Σε 10 χρόνια, όχι λιγότερο από 1 τρισεκατομμύριο δολάρια, θα υπάρξουν δεκάδες και εκατοντάδες έργα σε εξέλιξη. Θα έχουμε εξειδικευμένη παραγωγή για διαφορετικά στοιχεία του συστήματος χορτών. Έχουμε ήδη αναπτύξει τεχνολογίες για να κάνουμε μία ξεχωριστή παραγωγή για αστικά, φορτηγά και οχήματα υψηλής ταχύτητας. Και θα προχωρήσουμε τώρα στην τελευταία παρουσίαση, όπου είναι για τα πιο επίκαιρα νέα. Η εταιρεία είναι στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσει ότι στις 21 Ιουνίου στις 12 η ώρα τα μεσάνυχτα το έργο Skyway θα μεταβεί στον υποσταθμό ανάπτυξης 14,2 υποστάδιο. Η τρέχουσα υπόφαση ξεκίνησε τον Δεκέμβρη του 2019 και είναι μεγαλύτερη διάρκεια όλων, καθώς η έναρξη της συνέπεσε με την πανδημία του κορονοϊού. Παρ' όλα αυτά, το έργο συνέχισε να αναπτύσσεται τον τελευταίο 1,5 χρόνο και έχει πετύχει πολλούς στόχους. Κατά τη διάρκεια του τρέχοντος υποσταθμού
στο κέντρο ENA Unix Extreme Technologies στη Σάρτζα. Δείξαμε τη μεταφορά Skyway για τη μεταφορά θαλάσσιων εμπορευματοκιβωτίων. Ολοκληρώθηκε το εξωτερικό και το εσωτερικό φινίρισμα του Echo House. Ολοκληρώθηκε η κατασκευή στηριγμάτων αγκύρωσης για τη φωτεινή γραμμή στα 400 μέτρα. Επίσης στη Σάρτζα όλα αυτά. Και φέραμε τις απαραίτητες επικοινωνίες σε όλα τα κτίρια και ανοίξαμε τους δρόμους. Εγκαταστήσαμε ενδιάμεσα στηρίγματα για δύο βαριά οχήματα μήκους 2,5 χιλιόμετρων. Ανακοίνωσαν το πρώτο προγραμματισμένο, στοχευμένο έργο της διαδρομής φορτίου Skyway από την Σάρτζα προς την πόλη Χορφακάν. Και ανακοίνωσε την μετάβαση του κέντρου ENA στην δεύτερη φάση κατασκευής από τις 3. Και εκτός από τα βασικά επιτεύγματα που αναφέρονται, οι εργαζόμενοι και οι συνεργάτες του ομίλου εταιριών Skyway συνέχισαν την καθημερινή τους εργασία για να αναπτύξουν το έργο και να το φέρουν στην εμπορική αγορά. Ο όμιλος εταιριών Skyway έχει ήδη σχέδια για το επόμενο υποστάδιο, την δοκιμή εμπορευματικών μεταφορών σε βαριές διαδρομές στο κέντρο ENA, συμμετοχή της Skyway στην Διεθνή Έκθεση Expo στο Ντουμπάι, για το οποίο θα μιλήσουμε και αργότερα, καθώς και εργασίες για στοχευμένα έργα, τα οποία σύμφωνα με την διοίκηση θα ολοκληρωθούν μέχρι το τέλος του 2021. Αυτό είναι επίσης μόνο μέρος των σχεδίων που περιμένουν την εφαρμογή τους στο εγγύς μέλλον, δεδομένου ότι πολλές αποφάσεις προετοιμάζονται και λαμβάνονται με εμπιστευτικότητα. Η εταιρεία θα τις εισαγάγει σταδιακά κατά αυτό το υποστάδιο, το 14,2. Πάρτε περισσότερες μετοχές έως τις 21 Ιουνίου. Διότι με τη μετάβαση σε νέο υποσταθμό, η έκπτωση για επενδυτικές προσφορές στον προσωπικό λογαριασμό θα μειωθεί. Επομένως, μέχρι τις 21 Ιουνίου στις 12 τα μεσάνυχτα, μπορείτε να επενδύσετε στο έργο Skyway με υψηλότερη έκπτωση και να λάβετε περισσότερες μετοχές, το οποίο φυσικά και θα βγει προς όφελός σας. Τώρα σχετικά με τους εθνικούς δημοσιογράφους που επισκέφθηκαν ξανά το Κέντρο Έρευνας και Ανάπτυξης της Σάρτζα, οι πιο παλιοί να το θυμούνται. Στις 6 Ιουνίου, ενστότοπος αγγλικής εφημερίδας The National, που δημοσιεύτηκε στο Εμμυράτο του Αμπου Ντάμπι, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, δημοσίευσε ένα άρθρο σχετικά με τις μεταφορές Skyway με τίτλο «Πρώτη ματιά στο Express Sharjah». Ηλεκτρικές ανυψόμενες μεταφορές. Το άρθρο βασίζεται στην πρόσφατη επίσκεψη δημοσιογράφων στο κέντρο NEOC, Unix και Extreme Technologies στη Σάρτζα. Οι δημοσιογράφοι σημείωσαν ιδιαίτερα την τρέχουσα περίοδο του έργου Skyway στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και μαζί με τον Όλεγ Ζαρίνσκι, ο οποίος είναι γενικός διευθυντής της Unix Sky Transport. Περιέγραψαν τα κύρια σχέδια για την ανάπτυξη του έργου στην περιοχή. Συγκεκριμένα, οι δημοσιογράφοι σημείωσαν ότι η πίστα των 2,5 χιλιόμετρων θα είναι πλήρως έτοιμη τον Οκτώβριο του τρέχοντος έτους, για να δείξει τις χορδές μεταφορών, οι οποίες φτάνουν τα 140 χιλιόμετρα την ώρα. Σας υπενθυμίζουμε ότι η Διεθνής Έκθεση Expo, που έπρεπε να γίνει πέρσι το 2020 στο Ντουμπάι, αλλά ματαιώθηκε λόγω του κορονοϊού, θα γίνει φέτος τον Οκτώβριο και θα πάρει μέρος η εταιρεία μας. Ο Γενικός Σχεδιαστής της Unisky Transport είπε επίσης σε δημοσιογράφους ότι η κατασκευή της διαδρομής για το πρώτο στοχευμένο έργο Skyway, το οποίο θα ξεκινήσει μέχρι το Σεπτέμβριο του 2023, αναμένεται να ξεκινήσει πολύ σύντομα.
Επίσης, δημοσιογράφοι από το The National που έχουν ήδη επισκεφθεί το Sharjah R&D Center τον Ιανουάριο του τρέχοντος έτους. Εκείνη την εποχή, η έκθεση δημοσίευσε πληροφορίες σχετικά με την πιθανή κατασκευή μιας εμπορευματικής διαδρομής μεταξύ Sharjah και Khorfakkan. Και τέλος, μια μικρή ανακοίνωση πριν τελειώσουμε τη σημερινή παρουσίαση. Η εταιρεία ανακοίνωσε ότι τον Σεπτέμβριο θα γίνει το ECAFEST, το οποίο πραγματοποιείται κάθε χρόνο για να, με σκοπό η εταιρεία να δείξει τα επιτεύγματά της στους επενδυτές. Αυτό γίνεται στην Λευκορωσία. Και φυσικά, επειδή ακόμα δεν γνωρίζουν, θα μας ανακοινώσει η εταιρεία στο προσεχές μέλλον, μπορεί φέτος να γίνει και στην Σάρτζα. Και είναι αρκετά εντυπωσιακό. Έχω δει διάφορες φωτογραφίες. Θα ήταν πολύ ωραίο να το βλέπατε κι εσείς με τα δικά σας τα μάτια. Οπότε, αυτά είναι για σήμερα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα τα πούμε την άλλη Τρίτη. Ελπίζω να έχουμε περισσότερα νέα. Καλό βράδυ. Και γενικά, αν υπάρχουν ερωτήσεις, μπορείτε να τις σημειώσετε στο chat. Ελπίζω να με ακούγατε καλά, γιατί μερικές φορές παρουσιάζονται προβλήματα ακοής και δεν ακούγουμε καλά. Καλό βράδυ.